Τι προτιμάς, τσάντα Μάουι, τσάντα 8 ευρώ ή τσάντα από βιβλιοπωλείο? Σήμερα δεν το δούμε, λοιπόν, θα είμαι λίγο γρήγορη γιατί δεν έχω πολύ χώρο. Λοιπόν, έχουμε αυτήν εδώ τη τσάντα, τη Μάουι. Θα σας δείξω πρώτα τη Μάουι. Θα σας τη φορέσω κιόλας γιατί στο τέλος δεν νομίζω να προλάβουμε. Εντάξει, πλάκα κάνω, δεν θα είμαι γρήγορη. Θα σας τη φοράω όμως για να δείτε και πώς είναι. Περίμενουμε. Λοιπόν, θα σας τη φορέσω λοιπόν. Είναι αυτή εδώ. Έχει. Μόλις σας δείχνω τα πράγματα θα σας τη φοράω. Εδώ πέρα έχει για να περνάς τα ακουστικά σου, άμα έχεις κινητό. Να βάζεις εδώ το κινητό και εδώ πέρα να περνάς το καλώδιο για τα ακουστικά. Για να τα φοράς. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ το κοντάρι. Πίσω πόδι να δούμε πατήσει. Εδώ. Θα μου πείτε γιατί δεν έχει χερούλια. Πριν αυτό που έκλεινα είναι τα χερούλια. Έχει εδώ πέρα ένα τσεπάκι που το ανοίγεις. Και για όσους ξέρουν και παίρνουν τσάντα από το μακρύ, θα ξέρουν κιόλας. Μισό λεπτό, παιδιά. Λέγε. Κάτι με ήθελε η μαμά μου, δεν πειράζει. Μην περνάτε από πίσω μου. Ωραία. Έχασα τη σάντι, τέλειο. Φύγε! Βγάζω βίντεο! Sorry για τη βαβούρα, ήταν οι γονείς μου. Λοιπόν, θα σας τη φορέσω. Εδώ είναι τα λουράκια. Το κολλάμε από κάτω. Έπεσε κάτω η τσάντα, δεν πειράζει. Κολλάμε. Ωραίο. Να κλείσουμε αυτή τη βλακία. Νάτι. Έτσι είναι. Είναι κάπως έτσι. Αυτό το βίντεο φυσικά και βγαίνει μόλις ξεκίνησαν τα σχολεία. Να ορίστε. Είναι κάπως έτσι. Είναι και το μαλλί τώρα, δεν μπορείτε να την δείτε όλοι. Λοιπόν, στο site της Maui νομίζω θα τη δείτε. Εμένα η θεία μου τα πήρε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε τώρα στην τσάντα με τα 8 ευρώ. Η τσάντα με τα 8 ευρώ είναι αυτή εδώ. Δεν δώσετε σημασία στον μπρελό που έχω βάλει, η Λατρεύω Stitch. Ναι, την είχα πέρσι. Αν δείτε εδώ, είναι ανάγλυφο. Ναι, είναι ανάγλυφο. Από κάτω δεν έχει καν κοντάρι, δηλαδή δεν έχει ροδάκια. Γιατί τι περιμέναμε, 8 ευρώ τσάντα είναι. Λοιπόν, αυτή εδώ το έχω βγάλει πριν γιατί έκανα την πρόβα που σας είπα. Τα μαλλιά μου πιάστηκαν στο Stitch, ωραία. Έχει πολλές παραπάνω θήκες από τη Maui, δηλαδή η Maui έχει μόνο 3 θήκες, το ίδιο και του βιβλιοπωλείου. 1, 2, 3. Δηλαδή, παιδιά, απλά είναι ίδιες του βιβλιοπωλείου με τη Maui. Δεν θέλω να δείξω του βιβλιοπωλείου. Χρησιμοποιώ τη βιβλιοπωλείου φέτος. Λοιπόν, πάμε να τελειώνουμε. Εδώ πέρα που σας είπα είναι η τίγρη. Γράφει πάνω το νούμερο 88. Και εδώ πέρα έχει ένα χράτσι, το έχω βγάλει τώρα, που το ανοίγεις και έχει μέσα αυτό. Είναι για τις βροχερές μέρες. Μπορείς να το βάλεις πάνω στην τσάντα σου και να μην βραχεί. Και ειδικά από κάτω για να μην βραχεί. Λοιπόν, πάμε να σας τη φορέσω και αυτή. Δεν έχω και πολύ χώρο στο δωμάτιό μου. Ορίστε. Έτσι είναι από πίσω. Δεν σας είπα πόσες θήκες έχει, θα σας πω τώρα. Λοιπόν, έχει 1, 2, 3, 4 θήκες. Και εγώ έμεινα μόλις τα άκουσα. Και επίσης έχει και μέσα στην τελευταία θήκη θήκη για λάπτοπ. Λοιπόν, να σας το δείξω. Να το είδατε.
Έχει θήκη για λάπτοπ. Ναι, καλά ακούσατε, θήκη για λάπτοπ. Σπρώχνουμε γιατί πάμε στην καλύτερη. Πριν σας έδειξα το σκυλάκι μου και σας είπα ότι έχω παρέα. Λοιπόν, τι ρε φίλε! Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε αυτήν εδώ την τσάντα που είναι του βιβλιοπωλείου. Ναι, είναι σκυλάκι. Όσοι με παρακολουθείτε καιρό ξέρετε ότι λατρεύω τα σκυλιά, γι' αυτό σας έδειξα και το σκυλάκι. Είναι εντελώς ολόιδια με τη Μάουι, οπότε δεν χρειάζεται να σας τη δείξω και πολύ. Πάμε να τη βάλουμε. Αυτή χρησιμοποιώ φέτος. Είναι πιο πρόσφατη δηλαδή. Οπότε, να, έτσι είναι και τα λουριά της, για να ξέρετε. Το ίδιο κολπάκι είναι. Και να ξέρετε, εγώ δεν κάνω ούτε διαφήμιση ούτε δυσφήμιση. Απλά σας το δείχνω να ξέρετε τι θέλετε να πάρετε. Έχει ξεκινήσει η σχολική χρονιά. Κάποιοι τα βλέπουν του χρόνου, κάποιοι δεν ξέρω πότε τα βλέπουν. Τέλος πάντων, πάνω να σας δείξω. Ωραία. Έτσι είναι από αριστερά. 3 θήκες έχει αυτή, θέλω να πω. Από πίσω. Και από μπροστά. Να, και από δεξιά. Είδατε. Ναι, μου πηγαίνει μέχρι το κολλή, δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο. Σας έδειξα τις τσάντες μου. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Και να ξαναδείτε τα βιντεάκια μου. Είδα ότι έχει πάει αρκετά viral το προηγούμενο βιντεάκι. Οπότε είπα να κάνω κι άλλο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, μία εγγραφή σε αυτό το κανάλι. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!